Κωνσταντίνα, γιατί ενώ γυμνάζομαι δεν χάνω κιλά? Θα σου πω. Θα πω 5 βασικούς λόγους που ίσως παίζουν ρόλο στο να μην μπορείς να χάσεις κιλά. Νούμερο 1 είναι η κακή διατροφή. Έχεις μετρήσει ποτέ το ισοζύγιο, πόσες θερμίδες καταναλώνει και πόσες σκαίο? Νούμερο 2. Έντονο στρες και κακός ύπνος. Αυξάνεται η ορμόνη του στρες που ονομάζεται κορτιζόλη και έχουμε παραπάνω αυξημένη κατακράτηση υγρών και πολύ αυξημένη όρεξη για φαΐ. Νούμερο 3. Αυξημένη μυϊκή μάζα. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί η μύη σου να κρατάνε τα κιλά στην ίδια κατάσταση, ενώ συγχρόνως το λίπος σου έχει μειωθεί. Τέταρτον, ίσως υπάρχει κάποιο πρόβλημα που ενοχλεί το μεταβολισμό σου. Ένα πράγμα που μπορεί να αφορά αυτό είναι ο υποθυροειδισμός, κάποια ορμονικά προβλήματα. Μπορείς να τα ψάξεις και έπειτα να αναλάβεις τις αντίστοιχες ενέργειες. Νούμερο 5. Ίσως δεν έχεις κάνει λιπομέτρηση, ούτως ώστε να βλέπεις αναλυτικά τι συμβαίνει μέσα στο σώμα σου. Πόσο λιπόδης μάζα έχουμε, πόσο μυϊκή μάζα έχουμε, τι υγρά έχουμε. Οπότε αυτό μπορούμε να στο παρέχουμε εδώ στο Physiomed και κάθε μήνα να ελέγχεσαι. Για οτιδήποτε χρειαστείς σχετικά με την υγεία και την ευεξία σου, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας.